Απολαύσατε μια ξεχωριστή ταινία παρέα με Σμίρνοφ πορτοκάλι. Ολυμπιακός Λεβερκούζεν. Την Πέμπτη στις 10 παρατέταρτο το βράδυ μόνο στον Αντένα. Ο πρωτοπόρος και αίτητος του δεύτερου ομίλου υποδέχεται τη γερμανική Λεβερκούζεν, στοχεύοντας στην τέταρτη νίκη σε εισάριθμους αγώνες. Τζόνσον, Βολκόφ, Φασούλας και τα άλλα παιδιά του Πειραιά κόντρα στους διψασμένους για νίκη Βέλτ, Κοχ και Χάρντινγκ. Ολυμπιακός Λεβερκούζεν. Την Πέμπτη στις 10 παρατέταρτο το βράδυ μόνο στον Αντένα. Viewers, quality sports time. Με αυτό το νούμερο πείτε αντίο στην πλήξη. Με αυτό το νούμερο κάνετε καινούριους φίλους. Αν σας αρέσει να μιλάτε στο τηλέφωνο, τώρα μιλήστε με πολύ κόσμο. Όλες τις ώρες της ημέρας. Ένα τηλεφωνικό πάρτι με πολλές γραμμές ταυτόχρονα για όλους εσάς.